Εδώ από ό,τι βλέπετε έχουμε ένα κιλοβατικό μηχάνημα, το οποίο το επισκευάσαμε. Είχε κάψει αυτά τα τραζίστορ εξόδου που βλέπετε. Μόλις επισκευάστηκε και από ό,τι βλέπετε τα όργανα έχουν τερματίσει εδώ, οι γέφυρες. Από ό,τι βλέπετε το όργανο έχει τερματίσει και έχουμε και άλλη ισχύ εδώ. Από ό,τι βλέπετε η γέφυρα, η βίρντα έχει τερματίσει. Το ίδιο και το όργανο εδώ του μηχανήματος δουλεύει ρολόι. Έχουμε την κεραία, την οποία είναι μία Γιάνγκη 2,5 kW, κατευθείαν από Ιταλία.